σήμερα είναι ότι θα το κάνω εγώ που δεν μου αφορά στο βιομηχανικό, σε τέσσερις του μαθηματικά γενικά. Λέω το κάνω εγώ για τρεις ώρες εγώ και πάω ολίσιον το πράγμα με οποιοςδήποτε και έχει καλύτερα ριζοστομένα. Γιατί όταν ξεκίνησα είχα κανένα να μου δείξει ούτε μου πει για πειθαρχία, ούτε μου πει για πλάνο, ούτε μου πει αν έχεις ένα μεγάλο ρόλο στη κάμπνη, ούτε τίποτα. Τώρα έχουμε μια τεράστια οικογένεια, τα ριζόρτ πρώτα δέσκοπα για με ελληνικά. Και σε φάση που σκέφτουμε να πρέπει να μπούει ότι βάζει μόνο για να πούσε μια καλή μέρα 14 Σεπτεμβρίου, είναι 11.30 το πρωί, θυμούμε. Με τα DRD της, κλεισμένα βέβαια, δεν είναι τρέντα τα νούμερα, και γράφει που πάνε. 14 Σεπτεμβρίου και μπορώ να σχολάσω για σήμερα και για τον υπόλοιπο μήνα. Και σαν είπα εντάξει, το στιγμή που δεν διαφέρει μπορώ να σχολάνω που τα μέσα του μήνα, γιατί κάνω τον μισθό του 14, θέλω και εγώ. Μετά από τον πρώτο μήνα που γνώρισα τον Κυριάκο πιο καλά, κατάλαβα το πόσο καλός επιχειρηματίας είναι, από τους λίγους επιχειρηματίες που έχουν πάθος, vision και τέτοια ενέργεια. Είπα του κάποια πράγματα για το marketing του, θεωρούσα ότι έπρεπε να βελτιωθούν που είναι νόσημο, μου είπε έλα μέσα να δουλέψουμε, ξεκινάμε να δουλεύουμε μαζί και αναπτύσσω παράλληλα και τη δική μου επιχείρηση. Έγινα να έρθω στην Ακαδημία, στην καραντίνα δεν έπρεπε να καθόλου δουλειά και καταφέρα να πλάσω το account μου στο Forex. Τώρα έπρεπε να πλασιάσω το account μου στο Forex και πιενάρι του 21 να σπάσω τη δουλειά μου